Η Κύπρος, σε όλη τη διάρκεια της ιστορίας της, αποτέλεσε ένα σταυροδρόμι πολιτισμών. Υπήρξε πάντα τόπος με αδιάλειπτη ελληνική παρουσία, με σπουδαία ιστορική μνήμη, αλλά και ισχυρή πολιτιστική συνέχεια. Κατά την εποχή του χαλκού, η Κύπρος γίνεται κέντρο παραγωγής και εμπορίου χαλκού. Κατά τη Μικηναϊκή εποχή πραγματοποιείται η εγκατάσταση αρχαιών και εδραιώνονται η ελληνική γλώσσα και ο πολιτισμός. Κατά την αρχαϊκή και κλασική περίοδο, η Κύπρος συμμετέχει στους Περσικούς πολέμους στο πλευρό των Ελλήνων. Ο Μέγας Αλέξανδρος το 333 π.Χ. απελευθερώνει την Κύπρο από τους Πέρσες και αυτή ενσωματώνεται στον ελληνικό κόσμο. Κατά την Πτολεμαϊκή περίοδο η Κύπρος ενώνεται διοικητικά, η Πάφος γίνεται πρωτεύουσα και η λατρεία της Αφροδίτης βρίσκεται στο απογειό της. Στη Ρωμαϊκή περίοδο είναι σημαντικό εμπορικό και διοικητικό κέντρο. Το 45 μετά Χριστόν οι Απόστολοι Παύλος και Βαρνάβας φέρνουν το χριστιανισμό στην Κύπρο. Κατά τη Βυζαντινή περίοδο υπάρχει στενή σύνδεση με τον ελληνοχριστιανικό κόσμο, ενώ πραγματοποιούνται και επιδρομές Αράβων με αποτέλεσμα μια περίοδο συνδιοίκησης της Κύπρου μεταξύ Βυζαντινών και Αράβων. Κατά την περίοδο της Φραγκοκρατίας ιδρύεται το Βασίλειο της Κύπρου από τους Λουζινιανούς, ενώ κατά την Ενετοκρατία γίνεται προπύργιο της Βενετίας στην Ανατολική Μεσόγειο. Μετά την άλωση από τους Οθωμανούς το 1571, εισάγεται το Ισλαμικό στοιχείο. Επιβάλλεται βαριά φορολογία, αλλά υπάρχει θρησκευτική ελευθερία στους Ορθόδοξους, ενώ ο Αρχιεπίσκοπος αναλαμβάνει και πολιτικό ρόλο. Κατά την Αγγλοκρατία, η Κύπρος εξυγχρονίζει τις υποδομές της. Επίσης, αναπτύσσεται το αίτημα της ένωσης με την Ελλάδα και της απελευθέρωσης από τη Βρετανική κατοχή με τον ένοπλο αγώνα της Εθνικής Οργάνωσης Κυπρίων Αγωνιστών. Το 1960 ιδρύεται η Κυπριακή Δημοκρατία με πρώτο πρόεδρο τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Το 1974 μετά το πραξικόπημα που καθοδήγησε το καθεστώς της Χούντας Ιωαννίδη έγινε η εισβολή της Τουρκίας με αποτέλεσμα χιλιάδες νεκρούς, πρόσφυγες και αγνοούμενους ακόμα και σήμερα. Η Κύπρος είναι διχοτομημένη με περίπου το 37% του νησιού να χάνεται. Από το 2004 είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ γίνονται συνεχείς προσπάθειες επίλυσης του Κυπριακού. Κατά τη διάρκεια της συμμετοχής τους στο πρόγραμμα Εράσμους, οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να αποκομίσουν νέες γνώσεις πάνω στην ιστορία, στην κουλτούρα, στον πολιτισμό και στην καθημερινή ζωή στην Κύπρο, αλλά και πάνω στις ειδικότητες που παρακολουθούν και το επαγγελματικό τους μέλλον. Συγκεκριμένα, οι μαθητές παρακολούθησαν 3 σεμινάρια. Στο πρώτο με θεματική ενότητα την τοπική διάλεκτο, οι μαθητές γνώρισαν τους ιδιωματισμούς, την ιδιαιτερότητα της γλώσσας, τις επιρροές από τους εκάστοτε κατακτητές και την εξέλιξη της γλώσσας μέσα στο χρόνο. Το δεύτερο σεμινάριο αφορούσε τη σύγχρονη κυπριακή ιστορία. Συγκεκριμένα, οι μαθητές ενημερώθηκαν για τον αγώνα των Κυπρίων για την αποτείναξη των Βρετανών και την προσπάθεια ένταξης στο ελληνικό κράτος, την ανεξαρτησία της Κύπρου, την τουρκική εισβολή, τους νεκρούς, τους αγνοούμενους και τα κατεχόμενα, αλλά και για την ανάπτυξη οικονομικών σχέσεων με ρωσικούς και άλλους οικονομικούς παράγοντες. Το τελευταίο σεμινάριο είχε ως κεντρικό θέμα την επιχειρηματικότητα. Οι μαθητές ενημερώθηκαν για τις επιλογές επαγγελματικής τους αποκατάστασης, για την αγορά εργασίας και το πώς λειτουργεί, ενώ συζήτησαν τα ενδιαφέροντα και τις σκέψεις τους και δέχθηκαν συμβουλές. Κατά τη διάρκεια της συμμετοχής τους στο Εράσμους, οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να εξασκηθούν σε όλα όσα διδάσκονται, ο καθένας στην ειδικότητά του. Πιο συγκεκριμένα, οι ειδικότητες των μαθητών είναι πληροφορική και δίκτυα, οικονομία και διοίκηση, βρεφονιπιοκομεία, γεωπονία και φυσικοθεραπεία. Στην ειδικότητα της πληροφορικής και των δικτύων, οι μαθητές ασχολήθηκαν με τη συναρμολόγηση ενός υπολογιστή. Επίσης, εγκατέστησαν τις πρόσφατες εκδόσεις των λειτουργικών συστημάτων και λογισμικών όπως Windows, Linux και Unix. Εξασκήθηκαν στην αναβάθμιση του λογισμικού, των βασικών δομικών μονάδων και του βασικού δικτυακού εξοπλισμού ενός υπολογιστή. Επιπλέον, έμαθαν για την ασφάλεια των συστημάτων και την δικτύωση σε μια επιχείρηση. Αντιμετώπισαν προβλήματα που παρουσιάζουν οι φορητοί υπολογιστές και τα tablets και έκαναν format σε PC και laptops. Τέλος, παρακολούθησαν πώς λειτουργεί μια επιχείρηση που έχει ως ιδέα αυτό το αντικείμενο. Στην ειδικότητα της βρεφονιπιοκομείας, οι μαθητές εξασκήθηκαν στην οργάνωση ενός περιβάλλοντος το οποίο να προωθεί την αυτονομία των παιδιών και τις δραστηριότητες που υποστηρίζουν τη φυσική, νοητική και κοινωνική τους ανάπτυξη. Προσπάθησαν να κάνουν πιο ενδιαφέρουσα την εκπαιδευτική διαδικασία χρησιμοποιώντας εικόνες, ταινίες, ηχογραφημένες ομιλίες και αντικείμενα στη φύση. Επίσης,
έμαθαν να αναγνωρίζουν ποια παιδιά αντιμετωπίζουν μαθησιακές δυσκολίες και να σχεδιάζουν την αντιμετώπιση τους σε συνεργασία με τους γονείς. Σχεδίασαν εκπαιδευτικά παιχνίδια όπως επιτραπέζια, κατασκευές, παιχνίδια φαντασίας και θεατρικά. Επιπλέον, έμαθαν να καλλιεργούν στα νήπια την αποδοχή και τον σεβασμό της διαφορετικότητας. Τέλος, εξασκήθηκαν στην αναγνώριση των συμπεριφορών των παιδιών που υποδηλώνουν άγχος όπως αναπτυξιακές δυσκολίες, διαταραχές φαγητού και ύπνου και να τις αντιμετωπίζουν κατάλληλα. Στην ειδικότητα της οικονομίας και διοίκησης, οι μαθητές έμαθαν τις διαφορές μεταξύ δύο λογιστικών συστημάτων, τους τρόπους λειτουργίας τους και τη χρήση ηλεκτρονικών λογιστικών προγραμμάτων για έκδοση παραστατικών. Επίσης, έμαθαν για τους τρόπους ισολογισμού τραπεζικών λογαριασμών, τον εντοπισμό προβλημάτων και επίλυσης τους. Επισκέφθηκαν την εταιρεία KPMG και παρατήρησαν τον τρόπο λειτουργίας της. Επιπλέον, έμαθαν τον τρόπο λειτουργίας του ΦΠΑ και τον τρόπο ελέγχου των ελεγκτικών υπηρεσιών. Τέλος, στο πλαίσιο του παιχνιδιού η προσομοίωση επιχείρησης, αποφάσισαν για κρίσιμα οικονομικά ζητήματα που σχετίζονται με τη διοίκηση της εταιρείας. Στην ειδικότητα της γεωπονίας, οι μαθητές έμαθαν για την καλλιέργεια αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών, τις ποικιλίες και την ανθεκτικότητά τους. Γνώρισαν διαφορετικούς τύπους εδαφών και έμαθαν πώς να κάνουν λήψη δείγματος εδάφους. Μελέτησαν τον εξοπλισμό του θερμοκηπίου, τα μοντέρνα συστήματα μετρήσεων και τον τρόπο λειτουργίας τους. Επισκέφθηκαν το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών στη Λευκοσία και ήρθαν σε επαφή με το πρόγραμμα Smart Farmer. Επίσης, διδάχτηκαν τις αρχές της λαχανοκομείας, γνώρισαν νέες τεχνολογικές εξελίξεις στον τομέα της γεωργίας και συστήματα παρακολούθησης γεωργικής εκμετάλλευσης. Στην ειδικότητα της φυσικοθεραπείας, οι μαθητές εξασκήθηκαν στην ψηλάφιση των οστικών και μυϊκών δομών, τον εντοπισμό των σημείων του πόνου. Χρησιμοποίησαν διαφορετικούς τύπους ρεύματος και επέλεξαν την κατάλληλη θεραπεία στις κινησιοθεραπευτικές τεχνικές για να είναι ικανοί να βοηθήσουν τον φυσικοθεραπευτή. Πληροφορήθηκαν για την κρυοθεραπεία στην ελάττωση του πόνου, της φλεγμονής και του ειδήματος καθώς και του μυϊκού σπασμού. Επίσης, διδάχτηκαν για την υγιεινή και την ασφάλεια στους χώρους εργασίας, τον έλεγχο και την καλή λειτουργία των μηχανημάτων. Ασχολήθηκαν με τη θεραπεία διαφόρων ειδών κακώσεων του μυοσκελετικού συστήματος, όπως για παράδειγμα κύφωση, σκολίωση και άλλα. Μελέτησαν την εξατομικευμένη αντιμετώπιση του ασθενή αθλητή, την ανάλυση των τεχνικών προπόνησης του αθλήματος και την εφαρμογή των πιο σύγχρονων προγραμμάτων αποκατάστασης. Τέλος, εργάστηκαν στις μεθόδους βελτίωσης των κινητικών δυσλειτουργιών των ασθενών με σκοπό την ανεξαρτησία τους και την επανένταξή τους. E scevere vennanna varava strongevere vennizzin Mestuzu vuru sefta varava planni virivides Ya varal duru vuru damu Triala la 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 Triala la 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 Triala la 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 Ce chiamava samne vereve mestivi di vingarchian Tallo voro voglia puburu bumu Hivi di vive se chiamara luru buru damu Triala la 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 Triala la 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 Triala la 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 Civirivi partizivirivi spellis Possevere venna pavarava O pevere veragna vara luru buru damu Triala la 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 Triala la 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 Triala la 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 la
και μάδαρα εψέδερε δεν τη θάδαρα παλασσάν και σιβιριβι κοσέδερε δεν αγιέδερε δεν ανιάδαρα λουρουρουδα μου τριαλαλαραλαλαραλαλα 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 Δευτέρα τουν της καθαρής που κάμνουν την ομάδα μες στο καράβιν έμπηκεν την πρώτη εβδομάδα και 3 ημέρες έκαμεν να ρέξει το δερούτιν σου μη νερόν βρέθηκεν μέσα στη χώραν τούτη. Σου μη νερόν είχεν πολλήν κατώ μακρά στο πλάτος κι μέσα εκατόχησεν ένας μεγάλος δράκος και δεν τα αφήνει το νερόν στη χώραν του να πάει τα ίνιν του εκάμνασιν φωναν παιδί να φάει να ξαπολύσει το νερόν στη χώραν του να πάει. Άλλοι είχαν 6 και 8 και πέμπαντου τον έναν ήρθε γυρίντα αφέντη μας, τα αφέντη βασιλέα. Είχεν μιαν κόρην μοναχήν κι είχαν να την παντρέψει θέλοντας και μη θέλοντας του δράκου να την πέψει. Παντίτσι κόρεν Αγίος Χριστό τσαμπάκους έντυν τον Άη Γιώργην να σου τον που πάνω κι ανεβαίνει και με τη σελάντη γρουσίν και το γρούσο να πάρει. Ωρα καλή σου λιερή, ωρα καλή και γεια σου μου σκουτσερόδο στέμματα στα καμαροβρία σου. Την τα γυρεύκης λιερή στου δράκου το λιβάδι του δράκοντα του πονηρού να βγει και να σε φάει. Αφέντη μου τα πάθη μας να σου τα πω δε φτάνω άνθρωποι που την πείναν τους τρώει ένας τον άλλον φάιν πολύ νερόν πολύ έξω μακρά στο πλάτος και μέσα εκατόχησεν ένας μεγάλος δράκος. Να σου πω κι τον δράκονταν που πάνω κι ανεβαίνει κι όταν τους είδεν κι ήταν 3 κρυφές χάρες παθαίνει πάντοτε σε να σ' έρχετουν σήμερον 3 εν πούρταν. Μπουκόμαντρο άνθρωπον το γιόμαν τη γενέκαν είχα κοντά στα δειλινά τρώω και τα λόγων τους και πόλο άτε Άγιος και λέει και λαλή του Μπουκόμαντρο εις χάντζαρκαν το γιόμαν τα λυσίδιν είχα κοντά στα δειλινά ένα γέννης παιχνίδι. Μια χάντζαρκαν του χάρισεν κι η πόλη σου λυσίστην και το σκαμνήν του βασιλιά εσύ στην τζεραίστην. Καλή που το δισάξιν του μεγάλον αλυσίδιν και πιάσεν και χαλίνωσεν κι το μεγάλον φίδιν. Τραβά το κοριλιέρι
στη χώρα να το πάρεις, για να το δουν απίστευτοι, να πάνε να πιστευτούσιν, για να το δουν να βαφτιστεί, να πάνε να βαφτιστούσιν.